Κατά καιρούς, πολλές φορές δηλαδή, έχω νιώσει ότι δεν θα ήθελα να ξαναγυρίσω. Έχουν συμβεί πολλά. Ναι, κοινωνικά βέβαια, οπωσδήποτε, αλλά και μια μορφή πλήξης, επανάληψης. Αυτό που συμβαίνει δηλαδή όταν κανείς βρίσκεται στην επαρχία, όταν νιώθει ότι όλα έχουν εξαντληθεί, όλα τα έχει κάνει, ότι ίσως δεν υπάρχει κάτι, κάποια καινούργια περιπέτεια. Επίσης είναι πολύ ενοχλητική η στενοκεφαλιά που υπάρχει. Ο επαρχιωτισμός, αυτό το τρομερό πείσμα των ιδεών είναι ασφικτικό. Όχι ότι δεν ήταν χειρότερα παλιά και βέβαια ήταν χειρότερα. Έχω ζήσει και χειρότερη ατμόσφαιρα στην Ελλάδα από τα τελευταία χρόνια. Αλλά πράγματι υπάρχουν φορές μέσα στη ζωή που τη σκέφτομαι κάπου κάπου, που έχω τρέξει το αεροδρόμιο και έχω πάρει την πρώτη πτήση. Για οπουδήποτε εννοώ την πρώτη πτήση. Και έχει περάσει πολύ καιρό ώσπου να γυρίσω. Ωστόσο, πρέπει να το σημειώνουμε αυτό, ποτέ δεν το σημειώνουμε αρκετά. Η πατρίδα μας παραμένει πατρίδα μας. Μετά από λίγο καιρό, η δυσαρέσκεια και η ανυπομονησία για τη φυγή ανατρέπεται. Οι άνθρωποι με τους οποίους έχουμε μεγαλώσει είναι αναντικατάστατοι. Οι φίλοι που έχω στην Ελλάδα είναι αναντικατάστατοι, παρότι έχω φίλους και εδώ, έχω φίλους και στο Παρίσι, έχω φίλους και σε άλλα μέρη του κόσμου. Αυτή όμως η συνεννόηση που υπάρχει με τους φίλους στην Ελλάδα και συχνά η ακατανοησία, και αυτό είναι ένα δείγμα οικειότητας, είναι μοναδικό. Ειδικά σε ανθρώπους σαν και εμένα που δεν έχουμε οικογένεια, δεν έχουμε τέτοιου είδους περιβάλλον θεσμικό, οι φιλίες χτίζουν μια ολόκληρη ζωή. Οι φιλίες μαζί με τις αναμνήσεις που συνδέονται με τις φιλίες. Και έτσι κάποια στιγμή γυρίζω στην Ελλάδα, ξέροντας ότι θα ξαναφύγω. Τηλεφωνήματα γίνονται όλο και πιο πολλή ώρα. Τα μηνύματα πολλαπλασιάζονται και έρχεται η στιγμή που θέλω να γυρίσω για να σας δω, όπως λέω συνήθως, να τους δω όλους, να σας κάνω ένα πάρτι κτλ. Κάθε φορά βάζω μια προθεσμία μόνη μου που την τηρώ και κάθε φορά φεύγω με βαριά καρδιά, πραγματικά. Πάντα θα ήθελα να μείνω λίγο περισσότερο. Η Νέα Υόρκη ποτέ δεν με έχει κουράσει. Γενικά, τελευταία 30 χρόνια περνάω αρκετό καιρό στη Νέα Υόρκη. Έχω δηλαδή μια ζωή που την αφήνω και ξαναπιάνω το νήμα της με σχετική ευκολία και ταχύτητα. Διδάσκω Αμερικανική ιστορία σε ένα λύκειο στο Brooklyn, ως emergency teacher. Είναι ένας θεσμός του Ομπάμα που έχει ως στόχο τη διευκόλυνση του δύσκολου έργου των καθηγητών στα προβληματικά λύκεια. Ένα είδος δηλαδή ενίσχυσης της διδασκαλίας, ώστε να μειωθούν τα ποσοστά των παιδιών που δεν παίρνουν απολυτήριο. Η Νέα Υόρκη προσφέρει ένα θέαμα που νομίζω είναι μοναδικό στον κόσμο. Μπορεί κανείς δηλαδή να περάσει τη μέρα του απλώς παρατηρώντας τη δράση στους δρόμους. Δεν ξέρω αν μπορώ να το κάνω πουθενά άλλο αυτό. Εδώ περπατάω πολύ, πηγαίνω πολύ στο θέατρο. Ακόμα και οι μέτριες παραστάσεις έχουν κάποιο ενδιαφέρον. Συγκεντρώνω άλλου τύπου εμπειρίες από ότι στην Αθήνα ή στο Παρίσι.
Έτσι βρήκα το δρόμο μου σπουδάζοντας αμερικανική ιστορία και αυτό με έχει συνδέσει με το χώρο. Είναι κάτι που συνεχίζω ακόμη, δηλαδή πηγαίνω, κάνω ένα μεταδιδακτορικό, έχω σχέση με άλλους ιστορικούς. Έχω μια επαφή με την ακαδημαϊκή ζωή, δηλαδή. Προσπαθώ να συνεχίζω αυτό το πράγμα που σπουδάζω όλα τα χρόνια. Να μην μείνω πίσω, δηλαδή. Είναι λίγο διαφορετικά τα κίνητρά μου στο Παρίσι από ότι είναι στη Νέα Υόρκη. Η αλήθεια είναι ότι όταν ήμουν φοιτήτρια στο Παρίσι και είχα πολύ καιρό να γυρίσω στην Ελλάδα, κάθε φορά κάτι καινούριο είχε συμβεί. Ήταν όμως και μια εποχή πολύ γρήγορων εξελίξεων. Δηλαδή είχε για πρώτη φορά εκλεγεί μια κυβέρνηση σοσιαλ-δημοκρατική, όπως το λέγαμε. Γίνονταν κάποιες αλλαγές νομικού τύπου που είχαν επίδραση στον τρόπο της ζωής. Φαντάζομαι όμως ότι την ίδια εντύπωση θα μου έκαναν και αν ήμουν αυτόπτης μάρτυρας. Εγώ και για λόγους βέβαια επαγγελματικούς, γιατί δουλεύω ως δημοσιογράφος, ξυπνάω κάθε πρωί και το πρώτο πράγμα που κάνω είναι να ανοίξω το ελληνικό ραδιόφωνο. Μπορώ να φανταστώ να αναλυώτικα δηλαδή τα πράγματα για μένα. Αυτό δεν σημαίνει ότι το βράδυ δεν θα βοηθήσεις εδώ την προεδρική, ας πούμε, τώρα αυτή την εποχή, την προεδρική, τη διαδικασία της εκλογής του Προέδρου, αλλά για να είμαστε δίκαιοι, πιστεύω ότι η ελληνική πολιτική έχει πολύ μεγαλύτερο ενδιαφέρον από την προεκλογική εκστρατεία με αυτή την ομάδα των θρησκόληπτων. Είναι μια τρομερή έκπτωση, δηλαδή, ένας εξευτελισμός της πολιτικής αυτός που σημαίνει στις Ηνωμένες Πολιτείες. Το πράγμα δεν μπορεί να πέσει χαμηλότερα. Υπό την έννοια αυτή, τουλάχιστον στην Ελλάδα έχουμε μια ανταλλαγή αυτών των στενοκέφαλων ιδεών, αλλά υπάρχει μια ανταλλαγή. Μπορείς να πεις, είμαι άθεος, ας πούμε, δεν έχω καμία σχέση με τη θρησκεία, μπορείς να το πεις αυτό. Εδώ δεν μπορείς να το πεις, βέβαια. Εδώ δεν μπορείς να πεις ότι είμαι κομμουνιστής, έτσι, γιατί ακούγεται αντιαμερικανικό και παραφροσύνη. Είναι πολλά πράγματα που δεν μπορείς να είσαι στις Ηνωμένες Πολιτείες. Γιατί κάνω τώρα αυτή τη σύγκριση, γιατί παρακολουθώ αυτή την εποχή, όπως και κάθε εποχή δηλαδή, και τις δύο χώρες, με σχεδόν ίσο χρόνο και ενέργεια. Ο πλανήτης όλους θέλω να πω είναι σε χειρότερη κατάσταση από τον περιμένουμε. Αν υπάρχει δουλειά στην Ελλάδα, ποιος ο λόγος να φύγει κανείς. Ο κόσμος είναι ανοιχτός, δεν υπάρχουν σειρματοπλέγματα. Το ζήτημα είναι να βρεθεί αυτή η δουλειά ή να δημιουργηθεί, γιατί μπορούμε και να δημιουργήσουμε δουλειές εκτός από το να τις απαιτούμε ή να περιμένουμε να τις έχουν δημιουργήσει άλλοι. Νομίζω ότι χρειάζεται κάποια πρωτοβουλία, η οποία λείπει βέβαια από την οτροπία μας και η οποία σίγουρα θα χρειαστεί όταν φύγουμε προς άλλες χώρες, γιατί αυτές οι άλλες χώρες θα την απαιτήσουν αυτή την πρωτοβουλία. Πιστεύω ότι υπάρχει μια ολόκληρη φιλολογία αυτή τη στιγμή γύρω από την καινούργια μετανάστευση. Θα έλεγα ότι χρειάζεται περισσότερη νυφαλιότητα και αναμονή. Δεν είναι όλοι οι άνθρωποι εξοπλισμένοι να τα βγάλουν πέρα σε χώρες έξω από την Ελλάδα. Δεν θα έλεγα ότι πρέπει να ενθαρρύνεται αβασάνιστα αυτή η τάση που υπάρχει να φεύγει κανείς στο λεγόμενο εξωτερικό, δεν μου αρέσει καθόλου αυτή η έκφραση.
χωρίς να έχουν εξεταστεί συνθήκες εξεύρεσης εργασίας στην Ελλάδα. Γιατί δεν είμαστε πια στην εποχή όπου κάπου υπήρχε βιομηχανία, ενώ στην Ελλάδα δεν υπήρχε αυτή η βιομηχανία, άρα φαινόταν αυτονόητο ότι κάποιος θα πάει να γίνει βιομηχανικός εργάτης. Τώρα είναι και περισσότερες οι απαιτήσεις των νέων και πολύ σωστά. Λίγοι φεύγουν για να δουλέψουν ως χειρόνακτες, φαντάζομαι. Είναι περισσότερο αυτή η διαδικασία του brain drain, που δεν ωφελεί κανένα. Από την άλλη μεριά, πώς να εμποδίσει έναν νέο άνθρωπο να κάνει αυτό που θέλει να κάνει, να πάει στη Νέα Ζηλανδία. Ας πάει. Ας γυρίσει. Άμα δεν του αρέσει ή άμα δεν τα βγάλει πέρα. Ο δρόμος πια είναι ανοιχτός και πίσω. Δεν βρισκόμαστε στην εποχή πριν από τις μεταφορές και τις επικοινωνίες που κάποιος έφευγε και δεν έβλεπε την πατρίδα του για 20 χρόνια. Δεν υπάρχουν αυτά τα πράγματα. Απομονώς μπορείς να φύγεις και να γυρίσεις. Σε πολλές χώρες είμαστε equal by being superior. Δεν είναι ευχάριστο το συναίσθημα. Επίσης, πολλοί άνθρωποι υπερτιμούν τις δυνάμεις τους σε επίπεδο γλώσσας και ανεξαρτησίας και βρίσκουν πολλές δυσκολίες μπροστά τους και δεν τους φταίει κανείς. Θέλω να πω, δεν φταίνει οι χώρες αυτές αν εμείς δεν έχουμε προετοιμαστεί να ζήσουμε μέσα σε συνθήκες χωρίς τη φιγούρα του πατέρα. Άρχισα από μια ιδέα που την ονόμασα οδολογία, κατά το οντολογία, και είχε σχέση με τους αμερικανικούς δρόμους. Έτσι άρχισα να γράφω, οδηγώντας τους αμερικανικούς δρόμους. Άρχισα δηλαδή να περιγράφω την περιπλάνηση, η οποία δεν μπορούσα βέβαια να διαρκέσει σε όλη μου τη ζωή, έπρεπε κάποια στιγμή κάπου να φτάσω. Κυρίως λοιπόν είναι για μένα ένα τοπίο, μέσα στο οποίο έχω κινηθεί με απόλυτη ελευθερία και το οποίο με έχει εμπνεύσει με ένα φιλοσοφικό τρόπο, δηλαδή με έχει εμπλουτίσει πάρα πολύ σαν έναν άνθρωπο ο οποίος δεν έχει ένα συγκεκριμένο προορισμό, αλλά περιπλανιέται μέσα στον κόσμο. Έχω πέρασει τα παιδικά μου χρόνια με αμερικανικά musical, όπως πολλά παιδιά που έχουν ζήσει στο κέντρο της Αθήνας, και τα εφηβικά και μετά φυσικά όλη μου τη ζωή με το rock and roll. Είναι κάτι που μας έχει δημιουργήσει, μας έχει κάνει αυτό που είμαστε. Αν δεν υπήρχε, θα είχαμε γίνει διαφορετικοί άνθρωποι. Έχω εμπνευστεί από πολλά κινήματα και ιδέες της δεκαετίας του 60, παρότι στη δεκαετία του 60 ήμουν παιδί. Ωστόσο, αυτός ο άνεμος της ελευθερίας που φυσούσε στη Δύση ήταν κάτι που με έκανε ελεύθερο άνθρωπο και ελεύθερο πολίτη. Πριν από λίγες μέρες, μαζί με άλλους γέρους, πολύ γέρους όμως, δηλαδή και αυτοί θα με έβλεπαν με έναν τρόπο έτσι, όπως τους έβλεπα εγώ, αλλά και εγώ τους έβλεπα σαν να είμαστε με τον απόδη στον τάφο, πήγαμε στο Irving Plaza και είδαμε τους Yardbirds και τους Vanilla Fudge. Φαντάσματα, πραγματικά φαντάσματα του παρελθόντος. Τα συγκροτήματα δεν είναι τα ίδια, έχουν αλλάξει μέλη. Έχουν κρατήσει το ρεπερτόριο, ίσως ένα μέλος σίγουρα, και είναι νέοι άνθρωποι αυτοί που εκτελούν τα παλιά κομμάτια. Είναι κάτι σαν, πώς θα το λέγαμε, revival, ας πούμε. Πάω λοιπόν εδώ στη Νέα Υόρκη και βλέπω αυτά τα φαντασματικά συγκροτήματα, τα οποία παίζουν ωστόσο τα αγαπημένα μου τραγούδια. Καμιά φορά με νευριάζουν γιατί κάνουν εκτελέσεις, ενώ εγώ δεν θέλω εκτελέσεις, θέλω ακριβώς όπως το έλεγαν το θέλω το τραγούδι να το ακούσω. Πιστεύω ότι
τα βιβλία είναι αυτά που έχουν παίξει το, το πιο κεντρικό ρόλο στο γράψιμο. Δεν ξέρω για πόσο θα γράφω ακόμα, μπορεί να στραφώ σε κάτι διαφορετικό, αλλά νομίζω ότι από τα βιβλία έχω γίνει συγγραφέας με κάποιο τρόπο. Κάνω μια παρένθεση, ένα διάλειμμα και γράφω ένα βιβλίο που έχει τίτλο «Μιλώντας με την Αλίκη για τη φιλοσοφία», που είναι η συζήτησή μου για τη φιλοσοφία με ένα κοριτσάκι 15 ετών. Έφηβο δηλαδή, μια έφηβη. Με αυτό ασχολούμαι, ελπίζοντας ότι αυτό το βιβλίο θα διαβαστεί και από μαμάδες εφήβων και μπαμπάδες. Δεν έχω ξανακάνει κάτι που να έχει παιδαγωγικό χαρακτήρα, παρότι έχω δουλέψει από εδώ και από εκεί στην εκπαίδευση, όχι δηλαδή στην mainstream εκπαίδευση, αλλά με νέους. Υπήρχαν πολλές αντιδράσεις για αυτά που έλεγα και έγραφα, όχι επειδή ήταν ρηξικέλευθα, σε καμία περίπτωση, αλλά επειδή ως ιστορικός των Ηνωμένων Πολιτειών ασχολιόμουν πολύ με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Αυτό ξέρω, με αυτό ασχολούμαι. Έτσι. Αν είχα ασχοληθεί με την ιστορία των Βαλκανίων, το πιθανότερο είναι ότι θα μιλούσα για τα Βαλκάνια. Ωστόσο, δεν σπούδασα ιστορία των Βαλκανίων, ούτε της Ελλάδας. Δεν είμαι ιστορικός της Ελλάδας, είμαι ιστορικός των Ηνωμένων Πολιτειών. Έκανα αυτή την επιλογή για λόγους που δεν ξέρω να αφορούν κανένα. Εν πάση περιπτώσει, αυτά ήταν τα ενδιαφέροντά μου. Και έτσι έγραφα για τις Ηνωμένες Πολιτείες. Αυτό στην Ελλάδα που έχει παθολογικό αντιαμερικανισμό ήταν πάντα ένα σημείο κριβής. Γιατί? Λες και όποιος είναι ιστορικός, για παράδειγμα του Βυζαντίου, είναι υπέρ των συνωμοσιών του Βυζαντίου. Είναι, πρόκειται δηλαδή για ένα σφάλμα της λογικής. Και από σφάλματα της λογικής βέβαια άλλο τίποτα έτσι, στην Ελλάδα. Και όχι μόνο στην Ελλάδα, να το ξαναλέω, έτσι, δεν αποτελούμε εξαίρεση. Στη διάρκεια λοιπόν των δεκαετιών της ευημερίας, η δημοσιογραφία που έκανα ήταν, φοβάμαι, συμφιλειωμένη με το πνεύμα της εποχής. Τα κομμάτια τα οποία έκαναν έντονη κριτική στον τρόπο της ζωής δεν δημοσιεύονταν. Δεν θα το έλεγα λογοκρισία, γιατί είναι μια λέξη πολύ βαριά. Θα το έλεγα επιλογή των συγκεκριμένων μέσων ενημέρωσης με τα οποία συνεργαζόμουν. Δεν ήθελαν οι άνθρωποι, διότι δεν διαβάζονταν αυτά, κανείς δεν ενδιαφερόταν. Δεν ενδιαφερόταν δηλαδή για alarm. Τους ενδιαφέρε περισσότερο το lifestyle. Δεν μπορώ να πω ότι έπεσα ποτέ στο lifestyle, δεν θα το έλεγα αυτό, όχι. Αλλά ασχολήθηκα με ζητήματα κοινωνικά, όχι πολιτικά τόσο. Και οπωσδήποτε με ζητήματα που αφορούσαν τις Ηνωμένες Πολιτείες, όπως είπα. Όταν άρχισαν να μου ζητούνται πολιτικά κομμάτια, άρχισαν να γράφω πολιτικά κομμάτια. Εκεί έγινε μια δεύτερη ρήξη με το αναγνωστικό κοινό, η οποία είχε ήδη αρχίσει, όπως είπα, με τα λόγω του υποτιθέμενου φιλοαμερικανισμού μου και της αμερικανικότητάς μου, το αμερικανάκι, ας πούμε, όπως λέμε στην Ελλάδα, που έχει και μια συνήχιση βλακείας, ας πούμε. Αυτό ήταν αναμενόμενο, δεν είναι κάτι που μου συνέβαινε για πρώτη φορά, γιατί οπωσδήποτε μέσα στον κοινωνικό χώρο, στο φιλικό χώρο, πάντα μιλούσα για αυτά τα οποία πίστευα και είχα τις αντίστοιχες αντιδράσεις. Έχω κατακτήσει από πολύ νωρίς δημοκρατικό ήθος, πολύ νωρίς, πραγματικά. Έχω μεγαλώσει και οριμάσει μέσα σε ένα περιβάλλον στο οποίο υπήρχαν μεγάλες αντιθέσεις. Οι άνθρωποι που με ξέρουν, ξέρουν και πόσο έχω σεβαστεί όλες αυτές τις διαφορετικές ιδέες από τις δικές μου. Θέλω να πω ότι εγώ τις έχω σεβαστεί, αλλά δεν σημαίνει ότι αυτό έχει λειτουργήσει και
αμφίδρομα. Αλλά οι άνθρωποι που με ξέρουν, ξέρουν ότι σέβομαι τις ιδέες των άλλων και με ξέρουν πολλοί άνθρωποι. Γιατί υπάρχει μεγάλος κύκλος στον οποίο έχω κινηθεί και έχω συζητήσει. Αυτό μπορεί να έχει δημιουργήσει και κάποιες παρεξηγήσεις. Όταν κάποιος δεν αντιδρά, γιατί έχω ακούσει πράγματα αναρχοειδή, κομμουνιστικοειδή, φασιστοειδή. Όταν κάποιος δεν αντιδρά, αλλά απλώς ακούει, πιθανώς να εκλαμβάνεται και σαν συμφωνία ή σαν έλλειψη γνώμης. Αλλά δεν είναι έτσι. Συζητώ εκεί που νομίζω ότι υπάρχει περιθώριο να συζητήσω. Δεν μπορώ να συζητώ με όλους και ούτε μπορώ να κρίνω τους ανθρώπους από τις ιδέες τους. Πιστεύω ότι και αυτό είναι ένα ασφάλμα. Ένα ασφάλμα της ηθικής αυτό, της λογικής. Αντιθέτως, μέσα στον ελληνικό χώρο και στον αμερικανικό χώρο, οι άνθρωποι κρίνονται από τις ιδέες τους. Δεν λέω ότι δεν είναι ένας παράγοντας, και βέβαια ένας παράγοντας, αλλά έχουμε και άλλους παράγοντες πολύ, πολύ σημαντικούς που μας συνθέτουν. Έτσι, πολλοί φίλοι μου είναι μπολσεβίκοι. Νομίζουν ότι θα εισβάλλουν στα ανάκτορα. Και άλλοι είναι, όπως λέγαμε και πριν, κυρίως Αμερικανοί φίλοι μου, είναι οπαδοί του Ισραήλ, της πολιτικής δηλαδή του Ισραήλ, του Tea Party, και ας μην επισέλθω σε αμερικανικές λεπτομέρειες, γιατί είναι πολύ οδυνηρές για το τι μπορεί να πιστεύουν οι άνθρωποι. Πιστεύουν ότι ο Ομπάμα είναι ισλαμιστής. Ακούω τρελά πράγματα. Δεν μπορώ να απαντήσω στα τρελά πράγματα, κυρίως όταν ο άλλος είναι ένα έξυπνο που σκέφτεται. Σκέφτεται μόνο του και έχει καταλήξει σε τέτοια συμπεράσματα. Η εποχή είναι τέτοια που νομίζω ότι οι συγγραφείς διέρχονται από μια φάση ματαιότητας, και γιατί τα βιβλία, έτσι όπως τα ξέρουμε, βαδίζουν προς την ανυπαρξία. Προχθές ήμουνα στο Barnes & Noble στη Union Square, decadence όμως, η απόλυτη παρακμή. Κανείς δεν αγοράζει βιβλία, πάμε όλοι και ξεφυλίζουμε και μεταφεύγουμε. Αυτό είναι η μία πλευρά, δηλαδή, ότι η ψηφιοποίηση του βιβλίου μπορεί να αλλάξει σημαντικά την ανάγνωση. Και η δεύτερη είναι ότι οι άνθρωποι είναι τόσο ταραγμένοι που είναι περισσότερο κολλημένοι στις ειδήσεις της τηλεόρασης, κάτι τέτοιο από ό,τι έχω καταλάβει. Μιλώντας ειδικά για την Ελλάδα. Ποτέ η ανάγνωση δεν ήταν το χόμπι μας. Τώρα νομίζω ότι έχουμε επιδείνωση. Μπορεί να κάνω και λάθος. Μπορεί και να στραφούν οι Έλληνες στο βιβλίο σαν μια μορφή φτηνής ψυχικής παρηγοριάς. Μπορεί. Προς το παρόν δεν φαίνεται έτσι. Και επειδή η δουλειά αυτή της συγγραφής δεν είναι ψυχοθεραπεία, δεν είναι γράφω αντί να πηγαίνω στον ψυχίατρο, όπως λένε μερικοί ανόητοι, είναι μια σχέση, είναι μια σχέση με την κοινωνία. Όταν δεν υπάρχει αναγνωστικό κοινό, δεν εκδηλώνεται με τον ίδιο τρόπο η συγγραφική ανάγκη. Και έτσι δεν ξέρω πού θα οδηγηθούμε οι συγγραφείς, δηλαδή ποιο θα είναι το περιεχόμενο αυτό που θα γράφουμε και ποια θα είναι η σχέση μας με το κοινό, με το αναγνωστικό κοινό, και ποιο είναι αυτό το κοινό, ποιο είναι αυτό το κοινό που θα απομείνει.
Ποιοι είναι οι ήρωες στην καθημερινότητα? Σίγουρα δεν θα απαντήσω. Οι πολυτεκνοί εργαζόμενοι, οι οποίοι προσπαθούν να μεγαλώσουν τα παιδιά τους όντας βιοπαλλιστές κλπ. Νομίζω ότι είναι οι άνθρωποι που ξυπνάνε νωρίς για να πάνε στη δουλειά τους, αγαπώντας τη, χωρίς να βαρυγγομούν. Και οι οποίοι όταν τους ρωτάς δεν απαντούν αγωνίζομαι ή τρέχω, απαντούν πάντα είμαι πολύ καλά. Ο Eugene Debs είναι από τους αγαπημένους μου. Είναι μερικοί Αμερικανοί του εργατικού κινήματος των αρχών του 20ου αιώνα. Είναι ο Μαρτίν Λούθερ Κίνγκ, τον οποίο επίσης αγαπώ πολύ. Έχω στο σπίτι μου στην Αθήνα, τον έχω φωτογραφία. Είμαι starstruck από την ηλικία των 4 ετών με τον Elvis Presley. Ότι είναι τρεις οι περιοχές των ηρώων. Η μία είναι η πολιτική, κυρίως επαναστάτες και άνθρωποι που ήταν εναντίον της βίας. Η δεύτερη είναι οι συγγραφείς. Για παράδειγμα, το «Μεσάνυχτα στο Παρίσι» του Woody Allen αισθανόμουν σαν να έχει γίνει για μένα. Κάπως έτσι νιώθω μερικές φορές στο Παρίσι, ότι γύρω μου υπάρχουν φαντάσματα συγγραφέων. Και η τρίτη περιοχή βέβαια είναι το rock and roll. Περισσότεροι από αυτούς οι ήρωες βέβαια είναι νεκροί και πέθαναν νέοι. Ο Otis Redding για παράδειγμα είναι κάποιος που λατρεύω. Ο Sam Cooke είναι ένας που λατρεύω. Νυφαλιότητα, αταραξία, λιτότητα, να ζητάει κανείς λίγα, να μπορεί να τα βγάζει πέρα με λίγα. Με ένα είδος πρώιμης οικολογίας δηλαδή, βαθιάς οικολογίας. Επίσης, υπάρχουν ορισμένες αντιφάσεις σε αυτό, γιατί τη μια μεριά μιλάω για τη λιτότητα της καθημερινής ζωής, απ' την άλλη και του προγράμματος, ας πούμε, και της εργασίας, του εργασιακού ήθους. Απ' την άλλη μεριά, βέβαια, ονειρεύομαι ένα αυτοκίνητο και να τρέχω. Καμιά φορά συνδυάζονται, καμιά φορά όχι. Θυλώση, terminal ασθένεια, να μην μπορείς να δεις τυφλότητα, αυτά, τίποτα άλλο. Τι αγαπώ πολύ. Τον ωκεανό. Πάω κάτω στο Coney Island και κάθομαι και αγναντεύω. Είναι πολλά πράγματα που αγαπώ πολύ, γιατί περνάω ωραία μες στις μέρες μου. Βρίσκω ευχαρίστηση σε πολλά πράγματα. Περπατάω πολύ, διαβάζω πολύ όπως είπα, βλέπω πάρα πολλές ταινίες, τουλάχιστον μία την ημέρα. Βγαίνω στο Broadway. Μιλάω ατέλειωτα στο τηλέφωνο. Και επίσης περνάμε τέλεια. Έχω παράπονο, έχω πολλές μικρές απολαύσεις. Λέω συχνά να γονατίζεις 7 φορές και να σηκώνεις 8. Αν και δεν είμαι καν υπέρ του να γονατίζεις στην ουσία. Το λέω έτσι καταχρηστικά.